πάντως, επειδή έχω ακούσει ότι ο κ. Βασίλειος Γιούρδας εδώ, ο οποίος είναι χειρουργός παχυσαρκίας, είναι πολύ καλός και κάνει θαύματα. Ναι. Όποτε τυχόν νιώσεις, ας πούμε, την ανάγκη να. Ναι. Αυτό θα σου συμπαρασταθώ. Καλημέρα, κύριε Γιούρδα. Θα μάθω την μέθοδο εγώ και να χρειάζεται να μου είναι. Δεν νομίζω. Είμαι παγκουλός εγώ για να μπω στο χειρουργείο. Πώς τον βλέπεις έτσι που τον. Χαμηλό ύψος έχετε, δεν είναι? Μπράβο. Χαμηλό ύψος, εντάξει. Ναι, όχι, δεν είσαι ακόμα σε επίπεδο χειρουργείου. Πρέπει να το πούμε αυτό. Λοιπόν, ο κ. Βασίλειος Γιούρδας, λοιπόν, χειρουργός παχυσαρκίας. Καλός είναι ο τίτλος αυτός, χειρουργός παχυσαρκίας. Λοιπόν, και έχει φέρει εδώ μαζί του δύο ανθρώπους που δεν θα το πιστέψετε. Ναι. Ο κύριος Λάζαρος Μπαρδάσης. Μάλιστα. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Πριν από 10 μήνες πήγαινε. Κοιτάξτε, για κόψτε το λίγο έτσι, δείξτε το στο πλάνο. Πριν από 10 μήνες λέει ότι ήταν 173 κιλά, παρακαλώ. Νάτος. Ναι. Εδώ, μας έφερε τις φωτογραφίες ο ίδιος ο άνθρωπος. 173 κιλά. Και 10 μήνες. Πριν 10 μήνες. 10 μήνες. Και τώρα πόσα είσαι? 106 κιλά. 106.700. Ναι, και δεν σου φαίνεται κιόλας ότι είσαι 106. Εγώ για 85 θα σε έλεγα. Έτσι. Γιατί έχει τη μυϊκή μάζα του ανθρώπου των 172 κιλών. Ένας άνθρωπος ο οποίος ζει 170 κιλά έχει μυϊκό σύστημα που σηκώνει 170 κιλά. Έτσι ο κ. Μπαρδάσης τώρα που είναι 106, ακόμα φέρει το μυϊκό σύστημα. Άρα δεν είναι ο Θαλμπαμπά. Καλώς εγώ νομίζω. Αν μου λέγεις πόσο πάει, 85. Θεωρητικά είναι πιο αδύνατος από ό,τι φαίνεται, από ό,τι λέει η ζυγαριά, για δύο λόγους. Πρώτα απ' όλα έχει το μυϊκό σύστημα ενός ανθρώπου 170 κιλά και επίσης οι άνθρωποι αυτοί που έχουν και χαλάρωση, έχουν και μια κρεμάμενη κοιλία, που κρέμεται μπροστά και ουσιαστικά είναι ένα ενεργό βάρος. Αυτό το πράγμα είναι ένα βάρος το οποίο του δείχνει ζυγαριά, αλλά δεν υπάρχει ουσιαστικά. Δεν υπάρχει. Γι' αυτό δίνει αυτή την αίσθηση ότι είναι πολύ λιγότερο. Και ο κύριος Σπύρος Χριστάκης επίσης εδώ μαζί μας, καλημέρα. Ο οποίος. Πόσο, 160 είχαμε χτυπήσει εμείς? Ναι, πριν 10-11 μήνες περίπου. Το χτυπήσαμε έτσι, 160. Ναι. Οι ζυγαριές παρεμπιπτόντως δείχνουν τέτοια νούμερα. Να τους, εδώ είναι ο κύριος Χριστάκης. Και τώρα πόσο είστε? 106 με 107 περίπου εκεί. Εκεί είναι τα ρήφα 105-106. Όχι, απλά είναι οι μήνες περίπου. 10 μήνες είναι. Α, στους 10 μήνες. Έχει κι άλλο δηλαδή. Πότε ολοκληρώνεται? 1,5 με 2 χρόνια θα έχουν απώλεια βάρος συνεχόμενη. Και θα φτάσουν στο φυσιολογικό τους βάρος. Τι μέθοδος τώρα είναι αυτή? Καινούρια μέθοδος είναι αυτή. Έχουμε κάνει κάθετη γαστροπλαστική. Έχουμε κάνει τη λεγόμενη sleeve, που σημαίνει μανίκι. Έχουμε μετατρέψει το στομάχι σαν μανίκι. Και είναι μια καινούρια μέθοδος που εφαρμόζεται εδώ περίπου και 1 χρόνο. Έχουμε αφαιρέσει το θόλο του στομάχου. Και μόνο το θόλο του στομάχου, και έτσι ο άνθρωπος πώς πεινάει? Ο άνθρωπος πεινάει και μέχρι να φουσκώσει ο θόλος του στομάχου δεν αισθάνεται τον κορεσμό. Οι άνθρωποι αυτοί λοιπόν, επειδή δεν έχουν θόλο, ο κορεσμός έρχεται άμεσα. Δηλαδή θα τρως λίγο και λες χόρτασε. Αμέσως χορταίνει. Δεν θέλω να πάω. Ακριβώς. Και είναι μάλιστα η κατάλληλη μέθοδος για ανθρώπους που έχουν πολλά κιλά, δηλαδή με ένα BMI πάνω από 45, και ανθρώπους που τρώνε πολύ φαγητό. Ναι. Υπάρχουν άνθρωποι που παχαίνουν από πολύ φαγητό και άνθρωποι που παχαίνουν από γλυκά. Ναι. Και άνθρωποι που παχαίνουν και από τα δύο. Άνθρωποι λοιπόν που τρώνε πολύ φαγητό για να χορτάσουν είναι η πιο ενδεδειγμένη μέθοδος. Ναι. Άμα τρώει γλυκά κανείς, ας πούμε, δεν το κάνεις και εσύ με την κάθετη γαστροπλαστική. Όχι, άμα τρώει γλυκά και θα φας μισή σοκολατίτσα, σου λέει γέμισε με το στομάχι, δεν θέλω άλλο. Ναι, άμα τρως ρίχνεις μέσα σου 2-3 πάστες, ας πούμε, στην ημέρα, τι θα σου κάνει η γαστροπλαστική, έτσι? Δεν τρως φαγητό όμως. Η διαφορά είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι τρώνε και γλυκά και φαγητό. Αν τους στερείς το φαγητό και τρώνε γλυκά, χάνουν βάρος, όχι με το ρυθμό βέβαια που χάνουν αν δεν τρώνε καθόλου γλυκά, αλλά που χάνουν βάρος. Άρα η λογική είναι δηλαδή ότι είναι το στομάχι, ας πούμε, αν το φανταστούμε κάτι σαν μανίκι. Σαν μανίκι, ναι. Πώς γίνεται αφαιρείς ένα κομμάτι και έτσι έχεις μικρότερο χώρο να γεμίσεις? Η εκκίνηση γίνεται καταρχάς λαπαροσκοπικά. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό απ' όλα. Μια τρυπούλα με το αυτό μέσα, ούτε αρρύμα, σημαίνει ότι ο άνθρωπος ούτε πονάει μετεγχειρητικά, ούτε κάνει κύλες, ούτε κάνει 10 μέρες σκοτεινή το κρεβάτι, ούτε τίποτα. Αυτό είναι το πρώτο. Η αφαίρεση λοιπόν γίνεται λαπαροσκοπικά, αφαιρούμε περίπου 1,5 λίτρο στομάχι και ξαφνικά εσείς τρώτε με 1,5 λίτρο στομάχι λιγότερο. Πόσο είναι όλο το στομάχι? Μπορεί να φτάσει σε 1,8-2 λίτρα. Και θα αφήσεις μόνο 0,3. Μα δεν μιλάμε για ανθρώπους σαν και εσάς, μιλάμε για ανθρώπους οι οποίοι έχουν 2 λίτρο στομάχι. Έχουν μάθει να τρώνε για ποσότητες απίστευτες. 2 λίτρο στομάχι. 2 λίτρο στομάχι. Και του αφήνεις εσύ το 500. Λιγότερο ακόμα. Μπορεί και λιγότερο ακόμα. Θεωρητικά λοιπόν, σε μια sleeve, καταλάβετε, η επιτυχία δεν θα βγάλουμε 700 ml. Αν βγάλουμε πολλές φορές να βγάζουμε και 1,5 λίτρο στομάχι και μένουν πάρα πολύ. Μισό το για να καταλάβω. Ο άνθρωπος που είναι ας πούμε 70 κιλά και ο άνθρωπος που είναι 170 κιλά. Το στομάχι του 70 είναι μισό από το στομάχι του 170. Πρακτικά ξέρετε τι γίνεται. Πόσα κιλά είστε, στο 80 κιλά? 85. Και έχετε ένα συγκεκριμένο στομάχι. Αν ήσταν 100. Η κρεμάμενη κοιλία πιάνεται και σε αυτές. Δεν έχετε κρεμάμενη. Αν εσείς λοιπόν ήσταν 170 κιλά, θα έχετε ένα πολύ μεγαλύτερο στομάχι. Στη sleeve λοιπόν πρέπει να υπολογίσεις πόσο στομάχι θα αφήσεις,
ούτως ώστε το στομάχι να διατηρεί τα 75-80 κιλά που είστε. Δηλαδή, αν είστε 170 κιλά, θα καταλάβετε το στομάχι τεράστιο. Και θα έπρεπε εγώ να υπολογίσω πόσο να σας αφαιρέσω από αυτό και να μείνει ένα τόσο κομμάτι που να διατηρήσει τα 80 κιλά. Αυτό που έχετε σήμερα. Το κόβεις δηλαδή για 30. Αλλά παροσκοπικά. Το κόβεις στο μάχιο. Και πώς το ράβεις μετά? Υπάρχουν ειδικά λαπαροσκοπικά εργαλεία σειραπτικά τα οποία κόβουνε και ράβουνε. Δεν θυμάστε, ρε παιδί, με αυτές τις δαγκάνες που δείχναμε που το κόβε και το κόλλαγε, το και εκεί και το κόλλαγε. Ακριβώς, υπάρχουν σειραπτικά εργαλεία λαπαροσκοπικά. Δηλαδή του αφήνεις το 1 τρίτο του στομαχιού, ας πούμε, στην ουσία, και σου λέει φάει όσο θέλεις τώρα που λες. Αφήνω τόσο όσο χρειάζεται για να τηρήσει το βάρος το κανονικό. Και μετά σου φάει όσο θέλει. Αλλά δεν θα θέλει να φάει. Χορταίνει πάρα πολύ γρήγορα. Μην ξεχνάτε ότι επάνω στο χώρο του στομάχου είναι και ο βηματοδότης, είναι το κέντρο της ορέξεως. Ναι. Το οποίο φεύγει και αυτό. Και έτσι μένει μόνο το κεντρικό αντανακλαστικό της ορέξεως. Ο άνθρωπος πεινάει και με τον εγκέφαλο, πεινάει και με το στομάχι του. Ναι. Το λέω λιγάκι εκλαϊκευμένο για να το καταλάβει ο κόσμος. Αφαιρώντας το θόλο, φεύγει το περιφερικό κέντρο της ορέξεως. Και μένει μόνο η εγκεφαλική πείνα. Και μένει η εγκεφαλική πείνα. Γιατί παρατηρήστε πως τρώνε οι άνθρωποι, ενώ έχουν χορτάσει. Συνεχίζουν και τρώνε. Ναι. Δεν ξέρω γιατί τρώνε, αλλά τρώνε. Μιλάνε, τρώνε. Όλος ο κόσμος. Και εγώ έτσι κάνω. Να σας πω, κύριε Μπαρδάση, εσείς τώρα πώς ήσασταν? Δηλαδή πριν από. Ήσασταν 173 και είστε 105, 106. Μάλιστα. Έχει αλλάξει η ζωή μου. Καταρχήν, πόσο καιρό ήσουν 173? Πάνω από 3 χρόνια. Πώς έγινε και χάθηκε ο έλεγχος, δηλαδή, και φτάσατε εκεί πάνω? Ήμουν οδηγός στο τιμόνι, καθιστική δουλειά. Πυρόπιτες, παναγόπιτες και φαΐ. Και ξαφνικά, καλά, όταν έφτασε 130, ξέρω εγώ, δεν αντισήγησε να πεις, του γίνεται, πού πάω? Πήγα, δεν μπορούσα να κάνω. Είσαι 5 βόλτα κάποια στιγμή. Σε παίρνει 100 βόλτα. Είναι ανεξέλεγκτο. Και λες πια φάε τώρα και ό,τι γίνει, Είναι ανεξέλεγκτο. Ξεκάθεσαι κάτω να φας. Είχατε προσπαθήσει στο παρελθόν με κάποιο άλλο τρόπο να το... ψιλοδίαιτες, έχανες με το που ό,τι έχασες μετά από λίγο καιρό τα ξανά παίρνες ξανά πίσω και παραπανήσια. Και εσείς περίπου το ίδιο, έτσι? Έτσι ακριβώς, ναι. Φάε, ας πούμε, από κάποιο σημείο και μετά. Ναι, και μετά από κάποιο σημείο, εφόσον χάσει τον έλεγχο, οτιδήποτε παραδίνεσαι στην ουσία. Ναι, μισό λεπτό τώρα. Και τώρα δηλαδή όταν τρώτε τότε όσο θες να τρως λίγο, ας πούμε, πριν έτρωγες, ας πούμε, 3 μερίδες, μπόλικο, ραγιά, ψωμιά, σαλάτες, πατάτες. Και τώρα τρώω μια ντομάτα γεμιστή και έχεις χορτάσει. Έτσι ακριβώς. Και έχεις χορτάσει. Μια ντομάτα γεμιστή έχεις χορτάσει. Σε θέμα στα γεμιστά. Αυτές οι άλλες μέθοδοι, μπαλονάκι, δαχτύλιο, σε αυτά που λένε, ας πούμε, δείχνονται για τις περιπτώσεις σαν των κυρίων, ας πούμε, εδώ, ή κάθε περίπτωση ξεχωριστή? Είναι εξατομικευμένες. Είναι εξατομικευμένες. Καταρχάς να πω κάτι για τον κύριο Μπαρδάτση και τον κάθε κύριο Μπαρδάτση. Εάν δείτε ανθρώπους οι οποίοι έχουν περάσει ένα βάρος, από ένα σημείο ύστερα ό,τι δείτε και να κάνουν ένα πενταετία, το βάρος τους αυξάνεται κατά 14%. Δηλαδή, αν σας έρχεται ένας άνθρωπος 130 κιλά και το παρακολουθήσετε με δίαιτες το ένα το άλλο, θα δείτε ότι 5 χρόνια μετά το μέσο βάρος αυξάνεται 14%. Ό,τι δείτε άλλα 15 κιλά. Να χάσει 30, θα πάρει 40. Στο τέλος της ημέρας όμως έχει πάρει 14%. Ξέρετε, στη χειρουργία της παχυσαρκίας, αυτός που χειρουργείται, ό,τι έχεις και να κάνει, αισθάνεται μια πολύ μεγάλη ανακούφιση ότι σταματάει η αύξηση, η άνοδος. Οι άνθρωποι οι οποίοι χειρουργούν